και μεταβαίνουν αυτή τη στιγμή στην, στην πόλη των Γιαννιτζών που αύριο 11 η ώρα το πρωί θα γίνει η κηδεία. Κύριε Σρόλα, μας πείτε λίγο αν υπάρχουν, πού υπάρχουν ευθύνες, αν έχετε έρθει καθόλου σε επαφή και με την εταιρεία, με τη Hellenic Crane. Με την εταιρεία δεν έχουμε έρθει καθόλου σε επαφή, δεν έχει εμφανιστεί κανείς, δεν έχει πει κανείς καμία συγγνώμη. Υπάρχουν ευθύνες, οι ευθύνες δεν είναι μόνο στο σταθμάρχη, οι ευθύνες είναι διευρυμένες, υπάρχουν και στην εταιρεία ευθύνες, αλλά υπάρχουν ποινικές ευθύνες και στους πολιτικούς. Στους πολιτικούς προϊστάμενους, οι οποίοι όλα αυτά τα χρόνια δεν φρόντισαν να υποπτεύσουν αν τα μέτρα ασφαλείας τα οποία έπρεπε να υπάρχουν, αν τηρούνταν και αν υπήρχαν. Η οικογένεια περιμένει να καθίσω στο σκαμνί, όχι μόνο σταθμάρχης, χωρίς με αυτόν τον τρόπο να δίνω ελαφρυντικό ούτε άλοθη στο σταθμάρχη, ο οποίος έχει το μεγαλύτερο μέρος της ευθύνης, αλλά μαζί με το σταθμάρχη θα πρέπει να καθίσω στο ειδόλιο του κατηγορουμένου και εκπρόσωποι της εταιρείας, αλλά και πολιτικοί. Έχετε καταθέσει αγωγή, όχι, μήνυση. Δεν έχουμε καταθέσει αγωγή. Πριν από λίγο παρέλαβαν τη σωρό. Θα δηλώσουμε από εβδομάδα δήλωση υπεράσπισης κατηγορίας. Θα ακολουθήσει η ανάκριση και όταν ολοκληρωθεί θα πάρουμε αντίγραφες φωτογραφίες και τότε θα μπορούμε να μιλάμε πιο εμπεριστατωμένα. Κατά τη διάρκεια της τακτοποίησης, η οικογένεια είχε καλή επαφή με τις αρχές, υπήρχε ενημέρωση, τι σας έφερε? Κοιτάξτε, επί δύο μέρες η ηφηγένεια, 23χρονη ηφηγένεια, αγνοούνταν. Καθότι δεν ήταν ούτε στη λίστα των τραυματιών, ούτε στη λίστα των νεκρών. Και ζούσε ένα θρίλερ, 24 ώρα. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, επιδείνωσε την ψυχολογία τους. Περίμεναν, ήταν πάνω από το τηλέφωνο, πάνω από ένα τηλέφωνο και περίμεναν ένα ευχάριστο νέο ότι η κόρη τους ζει. Δυστυχώς αυτό το ευχάριστο τηλεφώνημα δεν ήρθε ποτέ. Αντιθέτως, ήρθε ένα τηλεφώνημα το οποίο ράγισε τις καρδιές τους, όπως καταλαβαίνετε. Πώς μάλλον ερώτηση η οικογένεια, πότε ήταν το παιδί τους, πότε είχαν μιλήσει? Είχε μιλήσει η μητέρα λίγο πριν επιβιβαστεί στην αμαξοστοιχεία, στην Αθήνα. Τι είπανε, ποιος ήταν αυτός ο διάλογος? Δεν γνωρίζω τι ακριβώς είπανε, δεν είναι ώρες αυτές τώρα για τέτοιες λεπτομέρειες. Αυτό το οποίο έχει σημασία είναι ότι η κοπέλα έχει φύγει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.